Αυτός ο τόπος είναι η πατρίδα μας. Στον τόπο μας η παράδοση είναι κληρονομιά ζωής. Είναι τόπος χαμογελαστών και φιλόξενων ανθρώπων που η φύση τους ανταμείβει γενναιόδωρα με τα κάλλη της. Είναι τόπος με σπουδαία ιστορικά μνημεία, μοναδικά γεωλογικά φαινόμενα και θαυματουργά μοναστήρια, εξαιρετικά μνημεία βυζαντινής τέχνης. Είναι ο τόπος των πρωτοπόρων στον αθλητισμό, τόπος αναψυχής, διασκέδασης, χαλάρωσης, αλλά και πεντανόστιμων παραδοσιακών εδεσμάτων. Ελάτε να σας ξεναγήσουμε σε ένα διαφορετικό τόπο, σε ένα κομμάτι της Ελλάδας που αγαπάμε και υπηρετούμε. Ένα νομό γεμάτο εκπλήξεις. Το νομό Σερών. Αυτός είναι ο τόπος μας. Καλώς ήρθατε στις Σέρρες, την πρωτεύουσα του νομού μας. Μια νέα σχετικά πόλη που χτίστηκε μετά το 1913 με σχέδιο και όραμα. Από τα σημαντικότερα εμπορικά κέντρα της Μακεδονίας που συνδυάζει την ένταση μιας μεγάλης πόλης με τους δικούς της ανθρώπινους και φιλόξενους ρυθμούς. Στην αγορά της πόλης θα βρείτε τα πάντα. Η ποιότητα είναι εγγυημένη και η ποικιλία πλούσια. Κάντε το περίπατό σας στους γραφικούς πεζόδρομους. Δοκιμάστε τη διάσημη μπουγάτσα και τα υπέροχα γλυκά. Και αν πεινάσετε, τότε πεντανόστιμοι παραδοσιακοί μεζέδες, σουβλάκια και ντόπιο κρασί σας περιμένουν στα ταβερνάκια του κέντρου. Και μην ξεχάσετε να πάρετε μαζί σας το φημισμένο σεραϊκό ακανέ. Παραδοσιακό το λουκούμι, φτιαγμένο με φρέσκο βούτυρο και καλοψημένα αμύγδαλα, πασπαλισμένο με άχνη, μία μπουκίτσα αλλά πεντανόστιμο. Πολύ κοντά θα βρείτε την κεντρική πλατεία της Ελευθερίας. Εδώ συναντιόμαστε για να τιμήσουμε και να γιορτάσουμε, να βρούμε φίλους, να πιούμε τον καφέ μας, αλλά και να διασκεδάσουμε τα παιδιά μας. Από εδώ φαίνεται και το Μπεζεστένι, τουρκικό οικοδόμημα από το 1385 περίπου. Έχει υπέροχους σφαιρικούς στόλους και αριστοτεχνική συναρμολόγηση πέτρας και κεραμιδιών. Εδώ στεγάζεται το αρχαιολογικό μας μουσείο. Τα εκθέματα είναι σπάνια και εξαιρετικής ομορφιάς. Πρέπει οπωσδήποτε να τα δείτε. Λίγο πιο πέρα και το Τσιντζιρλί Τζαμί με την έντονα βυζαντινή αρχιτεκτονική του. Κυρίαρχος και επιβλητικός πάνω από τις Σέρρες, ο πευκόφυτος λόφος του Κουλά. Κάντε τον κόπο να ανεβείτε, η θέα είναι μαγευτική. Θα δείτε τον πύργο του Ορέστη και θα πιείτε τον καφέ σας αγναντεύοντας την πόλη. Και τα προάστια όμως της Σέρρες κρύβουν εκπλήξεις. Όπως ο ξακουστός Αϊγιάννης, 2 μόλις χιλιόμετρα από το κέντρο. Τεράστια τα πλατάνια και τρεχούμενα τα νερά. Ιδηλιακό το τοπίο, γαλήνιο, βγαλμένο σαν από παραμύθι. Εδώ θα φάτε σίγουρα όπως κάνουμε όλοι οι Σερραίοι. Γραφικές οι ταβέρνες πάνω στο νερό και δίπλα στους μικρούς καταράκτες. Τα εδέσματα, φρέσκα ψάρια και ντόπια κρέατα. Αλλά και η νυχτερινή διασκέδαση είναι διαφορετική στις Σέρρες. Πολύπλευρη, πολυπίκυλη, γεμάτη ευχάριστες εκπλήξεις. Ας πάμε τώρα νοτιοδυτικά της πόλης. Θα βρούμε μπροστά μας ένα μεγάλο πάρκο, περίπου 1000 στρεμμάτων, γεμάτο αθλητικές εγκαταστάσεις, μια πίστα καρτ και το μοναδικό στην Ελλάδα αυτοκινητοδρόμιο διεθνών προδιαγραφών. Αν είστε λάτρεις της ταχύτητας, σε 2 ή 4 τροχούς είστε στο ιδανικό μέρος. Μπορείτε να καθίσετε στο τιμόνι και να απολαύσετε τη διαδρομή των 3.187 μέτρων της πίστας με την αδρεναλίνη να κινείται στους ρυθμούς των πεντάλ. Όλα αυτά όταν δεν γίνονται αγώνες, γιατί εδώ φιλοξενούνται πανελλήνιοι αλλά και διεθνείς αγώνες όλων των κατηγοριών για αυτοκίνητα και μοτοσικλέτες. Τόσο οι μηχανικοί που κατασκεύασαν την πίστα, όσο και οι άνθρωποι του Δήμου που τη διαχειρίζονται δίνουν μεγάλη σημασία στην ασφάλεια των αγωνιζομένων αλλά και των θεατών. Αν ο Σουμάχερ είναι το ίνταλμά σας και θέλετε να του μοιάσετε, τότε παρακολουθήστε τα μαθήματα ασφαλούς οδήγησης που γίνονται εδώ. Θα πάρετε μάλιστα και πτυχίο, γιατί το κέντρο μετεκπαίδευσης οδηγών είναι το μόνο πιστοποιημένο με ISO 9001 του 2000. Λες και προσπαθεί